Αυτό είναι το μυστικό για τις πιο τραγανές φτερούγες στο φούρνο. Μείνε μέχρι το τέλος του βίντεο για να δεις το κόλπο που τις κάνει τραγανές. Τη συγκεκριμένη συνταγή την είδα στο Instagram του Χρήστου του Κόγια, του φίλου μου, και είπα να τη φτιάξω για να δω αν όντως βγαίνει. Έχουμε εδώ πέρα 1 κιλό φτερούγες. Καλό είναι όταν δουλεύουμε με κοτόπουλο να χρησιμοποιούμε γαντάκια. Εμένα μου αρέσει να βγάζω το ακριανό μέρος της φτερούγας. Δεν χρειάζεται, δεν έχει κρέας. Σπάω 2 αυγουλάκια σε ένα μπολ. Θα τα χτυπήσουμε. Το μυστικό υλικό για να γίνουν τραγανές φτερούγες στο φούρνο είναι τα Doritos. Εννοείται ότι μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και δημητριακά καλαμποκιού, απλά θα χρειαστεί να βάλετε κάποια μπαχαρικά έξτρα. Αν χρησιμοποιήσετε δημητριακά καλαμποκιού, καλά είναι να βάλετε μείγμα μπαχαρικών για κρέατα. Άσκη καλά για τη συνταγή και καλά για μας. Θα λέσουμε τα Doritos στο μούλτι. Για όσους δεν γνωρίζουν, τα Doritos δεν είναι πατατάκια, αλλά σνακ από καλαμπόκι. Θα τα ρίξουμε σε ένα μπολ. Άλλη μια δόση βγαίνει. Αυτό εδώ ενοχλεί. Θα προσθέσουμε λίγη φρυγανιά. Αλατάκι. Με ένα πυρουνάκι θα τα ανακατέψουμε. Ταψί στρωμένο με λαδόκολλα. Πάλι γαντάκια. Φτερούγα, αυγό. Στραγγίζουμε. Doritos. Ταψί. Παιδιά, είναι καλύτερες και από τα KFC και μάλιστα στο φούρνο. Ούτε τηγάνια, ούτε λάδια, τίποτα. Άμα περισσέψει μείγμα, το κρατάμε και πανάρουμε φιλέτο κοτόπουλο, κοτομπουκές, ό,τι θέλουμε. Και πάμε να τα ψήσουμε. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στον αέρα στους 200 βαθμούς για περίπου 25 με 30 λεπτά. Οι φτερούγες είναι έτοιμες. Κοιτάξτε εδώ χρώμα. Ακούστε πόσο τραγανές είναι. Και πάμε να σερβίρουμε. Και εννοείται σερβίρουμε με κέτσαπ και μαγιονέζα. Πραγματικά δεν υπάρχουν. Τις άχνες πιανείς. Δουλειά μας. Κάνε like στο βίντεο άμα θέλεις περισσότερες αλμυρές συνταγές.